Φτάνησα 98,8. Ο καλύτερος ενημερωτικός. Στο Ιόνιο. Πέντε λεπτά μετά τις 9. Ακούτε Επτάνησα στους 988 στα FM, είναι η πρωινή εκπομπή το Κέντρι. Στο μικρόφωνο ο Δημοσθένης Φίκας. Σας παρακαλώ κύριοι της Νέας Δημοκρατίας να έχετε αγωγή. Κύριε Δένδια, μιλάω. Δεν είναι καφενείο εδώ. Αυτά να τα κάνεις στην Κέρκυρα, Κόντε. Είπε σε υψηλούς τόνους, απευθυνόμενος στον Νίκο Δένδια, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Χρυσής Αυγής. Τι χάνουμε, τι χάνουμε. Αυτά να τα κάνεις στην Κέρκυρα, Κόντε, του είπε του Νίκολα. Ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Χρυσής Αυγής. Δεν είναι καφενείο εδώ. Καλά θα ήταν να είναι καφενεία, καφενείο. Στα καφενεία, έτσι όπως τα ξέρουμε εμείς, υπάρχουν κάποιοι άγραφοι κανόνες. Πάμε τώρα Champions League. Το υψηλότερο χρέος στην Ευρωπαϊκή Ένωση κατέγραψε η Ελλάδα. 179,2% λέει. Ακολουθεί η Ιταλία με 135,5%. Η Πορτογαλία με 131. Το χαμηλότερο χρέος στην Ευρωπαϊκή Ένωση καταγράφηκε στην Εσθονία. 9,7. Στο Λουξεμβούργο 22. Στη Βουλγαρία 29,4. Σε σχέση με το πρώτο τρίμηνο του 2016, το δημόσιο χρέος αυξήθηκε σε 13 κράτη-μέλη στο τέλος του δεύτερου τριμήνου του 2016 και μειώθηκε σε 15 κράτη-μέλη. Τα δε νούμερα σε δισεκατομμύρια ομόλογα είναι συγκλονιστικά. Αλλά ας μην το παίξω άλλο οικονομολόγος. Ας πάω στη Βόρεια Κέρκυρα να συναντήσω εκεί τον κύριο Θόδωρο Πιτικάρη, οικονομολόγο. Θεωρώ ότι τα παρακολουθεί αυτά πολύ στενά και έχει να μας πει περισσότερα. Καλημέρα κύριε Πιτικάρη. Καλημέρα κύριε Φαγκά. 328 δισεκατομμύρια, 341 εκατομμύρια είναι το νούμερο και είναι πραγματικά ένα νούμερο που φοβίζει και σε πολλούς αριθμούς. 328 δισεκατομμύρια. Δισεκατομμύρια. Ήμασταν πριν αρχίσει η κρίση γύρω στα 170, 168-170. Ήμασταν όταν ανέλαβε η Νέα Δημοκρατία στο 180%. Όταν ανέλαβε η Νέα Δημοκρατία ήμασταν γύρω στο 99% με 100% και στη συνέχεια η Νέα Δημοκρατία είναι μια τεράστια δύναμη 2004. Και παρέδωσε 120%. 120% ναι. Και μετά βέβαια και μετά Ολυμπιονίκης όπως είπατε και εσείς. Champions League, Champions League, ναι. Τι γίνεται τώρα με αυτά τα νούμερα, τι τύχη μπορεί να έχουμε εμείς ως χώρα τώρα και όλα αυτά που λέγονται για επενδύσεις, κάτι σαν χλαμάρες εκεί που ακούμε και δεν τις βλέπουμε βέβαια, έτσι. Καταρχήν, εσείς τι εκτιμάτε κύριε. Κανείς επενδυτής δεν θα έρθει να επενδύσει όταν δεν υπάρχει μια σταθερότητα κυρίως του συστήματος διοίκησης, δηλαδή όχι πολιτική σταθερότητα. Είναι λάθος αυτό που λένε πολλοί ότι εκλογές και τα λοιπά. Αλλά πρέπει το σύστημα διοίκησης, τα δικαστήρια, οι υπηρεσίες να λειτουργούν με έναν τρόπο ανεξάρτητα από τον εκλογικό κύκλο. Αυτός είναι ο πρώτος κανόνας για οποιαδήποτε χώρα θέλει να έχει επενδύσεις. Έτσι κι αλλιώς, δεξιά ή αριστερή η διακυβέρνηση, το οικονομικό πλαίσιο είναι το παγκόσμιο οικονομικό πλαίσιο. Λίγο μπορεί να διαφέρει. Όμως η διοίκηση και η δικαιοσύνη πρέπει να λειτουργούν αποτελεσματικά σε μια χώρα και να προσφέρουν εγγυήσεις για να μπορεί να έρθει κάποιος και να με καλόπιστα να επενδύσει. Κύριε Πιτικάρη, δεν βλέπετε εσείς ψήγματα αριστερής διαχείρισης στα οικονομικά πράγματα της χώρας μας? Ψήγματα, ναι.
σήματα, ναι, θα πω ότι ίσως να έχουμε κάποια ας το πω, ας πούμε, όπως το πω ακριβώς, η λέξη είναι κατάλληλη, νομίζω ότι δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Δεν είναι όμως στο χέρι καμιάς κυβέρνησης, από τη στιγμή που υπογράφηκε το μνημόνιο το 2010, να κάνει κάτι άλλο πέρα από αυτό που λέει το μνημόνιο. Α, υπάρχει βεβαίως και πάντα η δυνατότητα να φύγουμε από το ευρώ. Αν φύγουμε από το ευρώ, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Πληρώνοντας το κόστος. Αλλά εντός του ευρώ έχει υπογραφεί ένα μνημόνιο από τον Γιώργο τον Παπανδρέου, μια στιγμή πριν τον κ. Σαχινίδη, το οποίο το ξέρει και πολύ καλά, και περιγράφει ακριβώς τα βήματα μέχρι να βγούμε από αυτή την ιστορία που θα πάρει πάρα, πάρα πολλά χρόνια. Και βεβαίως δεν υπάρχει καμία ιστορία επιτυχίας. Δηλαδή. Τι εννοείται, θα πάμε και σε τέταρτο? Το πρόγραμμα αυτό το 2018. Ναι. Είναι απίθανο, είναι πολύ δύσκολο, εκτός και αν βγει κάποιο εργαλείο της Κεντρικής Τράπεζας ή του ESM και αρχίσει και αγοράζει δημόσιο χρέος. Εδώ λένε ότι τον χρόνο βγαίνουμε στις αγορές. Είναι πολύ δύσκολο να βγούμε στις αγορές αυτή την περίοδο που είμαστε λίγο πριν από μια παγκόσμια κρίση. Η κρίση που έρχεται είναι παγκόσμια και εκεί είναι. Α, είναι και η συγκυρία, λέτε, που δεν βοηθάει η παγκόσμια συγκυρία και η ευρωπαϊκή ενδεχομένως. Είναι παγκόσμια. Δηλαδή, όταν το Delta Intaf βγαίνει και λέει ότι κύριοι, προσέξτε την Deutsche Bank γιατί είναι νούμερο ένα αστυνομικό κίνδυνο. Προσέξτε την Allianz γιατί είναι νούμερο ένα αστυνομικό κίνδυνο. Είναι μιλάμε για παγκόσμια. Εγώ βλέπω ότι πληθαίνουν και οι φωνές, κύριε Πιτικάρη, που βλέπουν ότι πορευόμαστε και στην κατάρρευση του ευρωπαϊκού νομίσματος και της ίδιας της Ευρωζώνης. Κατά συνέπεια. Ίσως θα ήταν πιο πιθανό στο μέλλον να έχουμε μια μικρότερη Ευρώπη, η Ευρώπη είναι μια Ήπειρος που ξεκινάει από τα Ουράλια και τα λίγη μέχρι. Είναι λάθος αυτό που μας έχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης περάσει. Η Ευρώπη είναι μια Ήπειρος που έχει συγκεκριμένα γεωγραφικά όρια. Μια μικρότερη Ευρωπαϊκή Ένωση και σίγουρα μια πολύ μικρότερη Ευρωζώνη. Άλλωστε, η αποχώρηση της Αγγλίας, αυτό ξεκινά τη συρρήκνωση της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύετε ότι η ενέργεια αυτή της Αγγλίας, το αποτέλεσμα μάλλον αυτό της Αγγλίας, τάραξε σε θέμελα το οικοδόμημα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Πιτικάρη? Ήταν κατακλυσμιαία μεταβολή. Καταρχήν θα πρέπει να δούμε πώς έχει αλλάξει ο τόνος όλων και πώς έχει γίνει πιο ήπιος. Ακόμα και ο Σόιμπλε που ήταν ο μεγάλος κριτής των πάντων, τώρα πια μιλάει λιγότερο. Αλλά δεν ξέρω αν κάτι μπορεί να αλλάξει τώρα ή κάτι να διορθωθεί. Ακόμα και αν μια κρίση. Έχουν δικαιωθεί αυτοί που πίστευαν ότι στο ενδεχόμενο εξόδου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έρχεται η κατάρρευση μια σειρά, ξεκινώντας από την οικονομία? Για την Βρετανία δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Γιατί η Βρετανία έχει μια δική της κοινοπολιτεία με 2,9 δισεκατομμύρια. Έχει δική της Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή. Όχι Ευρωπαϊκή, Παγκόσμια Ένωση. Παγκόσμια. Άλλωστε, την νόμιζα του Καναδά έχει πάνω από τη βασίλισσα της Αγγλίας. Ναι. Για την Ευρωπαϊκή όμως Ένωση που είναι περιορισμένη στα συγκεκριμένα γεωγραφικά όρια, εξετάζεται ενεργειακά κυρίως από την ασταθή περιοχή της Μέσης Ανατολής και αμυντικά από την βοήθεια ή την προστασία από την απέναντι πλευρά του Ατλαντικού, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και αυτό θα φανεί και στην οικονομική κατάσταση, γιατί έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη που υπάρχει απέναντι στους ευρωπαϊκούς θεσμούς και απέναντι και στην αδέα των κρατών μελών να αντιμετωπίσουν τις διάφορες προκλήσεις. Είτε λέγεται προσφυγικό, είτε λέγεται τρομοκρατία, είτε λέγεται ζήτημα ανισοτήτων, κοινωνικών ανισοτήτων. Αυτά όλα είναι μπροστά μας και θα τα δούμε και θα δούμε πολύ πιθανότατα και άλλες χώρες να φεύγουν από την ευρωπαϊκή οικογένεια, να έχουν ειδικές σχέσεις, ίσως μια μικρή, όχι να καταρρεύσει τελείως, αλλά σίγουρα ότι θα μικρύνει, αυτό είναι πια δεδομένο. Είναι κάτι το μόνο σίγουρο. Όσον αφορά για την Ελλάδα, γιατί υπάρχει ένα ερώτημα τι θα γίνει με αυτό το χρέος, ναι. Η απάντηση είναι ότι γενικά, μέχρι το 2032 η Ελλάδα δεν έχει μεγάλες υποχρεώσεις για να πληρώσει. Άρα οι άνθρωποι αυτοί μπορούν να τραβάνε το ζήτημα με τη δικαιολογία ότι το χρέος μέχρι το 2032 είναι εξυπηρετήσιμο, όχι βιώσιμο, εξυπηρετήσιμο. Είναι νέος όρος που εισήγαγε ο κύριος Ντάιζεμπλουμ, μέχρι το 2032. Οπότε εκεί θα πρέπει να γίνει μια αναδιάρθρωση, αλλά δεν θα δούμε κάτι
θεαματικό, πέρα από τη μείωση των επιτοκίων και τις επιστροφές των κερδών από τα ομόλογα που αγοράστηκαν στο 100%, στο 30% και πουλιώνται πλέον στο 100%. Όταν όμως το θέμα αυτό έχει επενδύσει τα πάντα η ελληνική σημερινή κυβέρνηση, κύριε Πιτικάρη, τι βλέπετε? Κακώς επένδυσε. Εμείς, κύριε Σφυγκά, τα έχουμε ξαναπεί άλλωστε και από εδώ, ότι η μόνη δυνατότητα που υπήρχε πάντα ήταν να διακανονιστεί το χρέος χρονικά έτσι ώστε να μπορεί να πληρώνονται οι δόσεις. Ναι. Υπήρχε ποτέ η δυνατότητα. Όχι, και μας είχαν πει και θυμάμαι ότι έγινε και ένα ταμείο για το σκοπό αυτό. Ναι. Να μειώνουμε το δημόσιο χρέος. Ναι. Το οποίο δημόσιο χρέος εδώ τώρα βλέπω ότι διπλασιάζεται τώρα σε σχέση με την τελευταία δεκαετία. Είναι πολύ λογικό να διπλασιάζεται γιατί ήδη οι τράπεζες μας έχουν κυφαλοποιηθεί τρεις φορές. Υπάρχουν πιθανότητα να χρειαστεί και μία ακόμη φορά. Αυτά είναι πάρα πολλά χρήματα, μιλάμε για πάνω από 100 εκατομμύρια. Και πώς γίνεται, εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό, να διπλασιάζεται το δημόσιο χρέος και παρόλα αυτά η τράπεζα χρήματα που θα μπορούσε να απομειώσει κατά κάποιον τρόπο το ελληνικό δημόσιο χρέος να σώζει τις τράπεζες. Αυτά πώς γίνονται, έτσι είναι το σύστημα? Αυτή ήταν η απόφαση του Γιώργου Παπανδρέου να γίνει έτσι η διάσωση των τραπεζών. Άλλες χώρες ακολούθησαν άλλα συστήματα. Πρέπει να θυμόμαστε, γιατί το καλά το είπε ο κ. Σαχινίδης, καλό είναι να έχουμε μνήμη. Το σχήμα διάσωσης των ελληνικών τραπεζών με το Ταμείο Εξωτερικής Σταθερότητας είναι δημιούργημα της κυβέρνησης του Γιώργου Παπανδρέου. Αυτή ήταν η αιτία, ή μάλλον έτσι το σκέφτηκαν οι άνθρωποι τότε, λόγω της πίεσης. Ναι, αλλά είναι μια πρακτική που ακολουθήθηκε από κυβερνήσεις που ακολούθησαν από ό,τι είδαμε όμως. Μήπως αυτή είναι η πρακτική? Όχι. Στην Αγγλία, λόγω χάρη, που μιλάμε μια χώρα που έχει αλλεργίες κρατικοποίησης. Κάθε μία μετοχή, κάθε μία λίρα σήμαινε και μία μετοχή και κρατικοποιήθηκαν όλες οι τράπεζες που διασώθηκαν. Εδώ πέρα δεν έγινε αυτό. Οι ιδιοκτήτες πήραν δωρεάν χρήμα, προνομιούργησαν μετοχές στο δημόσιο, χωρίς δικαίωμα ψήφου και φτάσαμε σήμερα στο τέταρτο μνημόνιο πλέον για να μας πούνε οι Ευρωπαίοι ότι παιδιά πρέπει να αλλάξουμε χέρια και οι τράπεζες και να δούμε μεγάλες προσωπικότητες του χώρου όπως ο κ. Σάλλας να αποχωρούν από το τραπεζικό πεδίο. Μάλιστα. Κύριε Πιτικάρη, κάτι ακόμα θέλατε να μας πείτε? Θα ήθελα να μια έκκληση πιο πολύ να το δούμε ως νησί. Μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλά αρνητικά στην περίοδο που ζούμε, αλλά σίγουρα υπάρχουν και ευκαιρίες και υπάρχουν και άνθρωποι και κυραίοι που προσπαθούν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει ζητήσει να δημιουργηθούν ορισμένα πρότυπα κέντρα για την υποδοχή τουρισμού τρίτης και τέταρτης ηλικίας, Σιλβαρικόνομη ονομάζεται αυτό, γιατί από το ασημένιο χρώμα που αποκτούν τα μαλλιά των ανθρώπων καθώς περνά ο χρόνος, ο εθνικός συντονιστής και κυρίως είναι ο Θόδωρος Βοτετσιάνος, έχει κάνει μια πρώτη κουβέντα με την περιφέρεια. Εν τούτης έχουμε καθυστερήσει αρκετά. Χάσαμε μάλλον τον πρώτο γύρο. Ο Δήμος Αθηναίων έχει ενταχθεί στο πρόγραμμα αυτό. Καλό είναι να το δούμε και εμείς και να προλάβουμε το δεύτερο γύρο, γιατί τα χρήματα αυτά προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, έρχονται άμεσα, δεν είναι ΕΣΠΑ, δεν είναι ΣΕΣ, δεν είναι κάτι. Είναι κρίμα να υπάρχει δυνατότητα αυτή και εμείς να αφήσουμε το τρένο να φύγει. Ένα λεπτό τώρα να το καταλαβαίνουμε όλοι, κύριε Πιτικάρη. Δηλαδή υπήρξε πρόταση για αυτά τα πρότυπα κέντρα υποδοχής, όπως είπατε, ανθρώπων τρίτης ηλικίας. Τρίτης και τέταρτης. Τρίτης και τέταρτης. Η πέμπτη ποια είναι? Ο Άγιος Πέτρος. Ο Άγιος Πέτρος. Και είπατε ότι καθυστερήσαμε αρκετά, δηλαδή δεν κάναμε δεκτή την πρόταση για τη δημιουργία τέτοιων κέντρων στην Κέρκυρα. Υπήρξε ιδιαίτερα θερμή υποδοχή από τον κύριο την Περιφερειάρχη. Ναι. Εν τούτης δεν εστάλει εγκαίρως μια επιστολή που θα έλεγε ότι έχουμε ενδιαφέρον. Πιθανά να χάθηκε κάπως η γραφειοκρατία της περιφέρειας. Δεν είναι κάτι που θα μας συμβαίνει. Συμβαίνει και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και τι γίνεται τώρα, έχουμε καθυστερήσει, κινδυνεύει κάτι? Τον πρώτο κύκλο δεν προλάβουμε. Χάσαμε τον πρώτο κύκλο. Αλλά προλάβουμε το 2017, είναι δικό μας. Δεν μπορούμε. Και δεν χρειάζεται καμία δέσμευση ποσών. Επειδή είπατε πιο πριν και για αυτόν τον οργανισμό τουρισμού, δεν θα βάλει κανείς χρήματα. Τα χρήματα αυτά έρχονται όλα απ' έξω από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Άρα είναι κρίμα να παλεύουμε εδώ πέρα να βρούμε ένα ευρώ, 2 ευρώ για να κάνουμε ένα φορέα
και να υπάρχουν αλλού κάποια χρήματα και να περιμένουν και εμείς να λέμε ότι, ότι δεν, δεν τα θέλουμε ή δεν μπορούμε ή δεν ξέρω ποιος ορίζει. Κύριε Πιτικάρη, να το εμπεδώσω καλύτερα, δεν απάντησαν στην πρόταση καν μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε. Ο εθνικός συντονιστής περιμένει από την περιφέρεια ένα, μια επιστολή που λέει ότι αυτά που μας είπατε μας ενδιαφέρουν. Τίποτα άλλο. Δεν είμαστε καλά. Καλό είναι να το δούμε. Εκτός και δεν τα θέλουμε τα λεφτά, εκτός και αν έχουμε άλλους σχεδιασμούς. Δηλαδή έχουμε άλλο σχέδιο ανάπτυξης για τον τόπο μας, δεν ξέρω τι, δεν ξέρω. Αυτά είναι θέμα των πολιτικών και οι άνθρωποι κρίνονται στο τέλος της θητείας τους. Κύριε Πιτικάρη, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σφίγγα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, να είστε καλά. Ζητώ την κατανόηση των φίλων ακροατών που ζήτησαν να κάνουν παρέμβαση και σήμερα και δεν τους δώσαμε αυτή τη δυνατότητα. Την κατανόηση.